αντίθεσης, αντίστασης, ήχη ρεμβασμών, αυτοκαταστροφική ήχη και πολλές φορές τη στέλνης. Ικανή να τους κάνουν τέλη και να ακούσουν ένα κρυπτικό τραγούδι, ηφαιστή, που θα ενώσει τα μαλλιά τα μυαλά τους στα πρωτόσια μπλά. Μία μπλά, ένα γλυκό τραγούδι, μια μελωδία εξαρτητή. Η γενιά των Beatles αρχίζει να εμφανίζεται στις αρχές του περασμένου αιώνα σε μια παρακυμασμένη Αμερική που δεν είχε τίποτα παραπάνω να τους δώσει από γυαλιστερά χαρτιά με τις φάσεις των Προέδρων των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Βγαίναν τότε πιτσιρικάδες στους δρόμους, κάναν γνωστό που τα μέλη γραμμάτων, μαστούρκες, ανθρέψαναν την ύπαρξη. Με χρήση όλων των ειδών των παραστησιωμών, τραγουδούσαν και γράφανε, επηρεασμένοι από την Βίβλια και τις ελληνιστικές φέτες, κορυφούρδαν και από προγενέστερους underground και οραματικούς πίτες. Όπως ο Μπλέικ και ο Βίτμαν, φωνάζοντας για να τους ακούσουν. Βγάλτε τα κλειδιά από τις πόρτες! Βγάλτε τις πόρτες από τους μετεσέδες! Ένας από αυτούς ήταν και ο Άλεν Γκίνσμπεργκ, κομμένος στο New Jersey, το 1926. Γιος της Ναομί Γκίνσμπεργκ, Ρωσίδα σε μικρέ, και τη Λουίζ Γκίνσμπεργκ, γενικού ποιητή. Από συμβατικός χαρακτήρας και ερευνητής μπήκε γρήγορα σε αυτό το κόσμο. Φίλος του Τζακ Κέρουακ, του Μίλιαμ Κάρλος Ουίλιαμς, του Ουίλιαμ Βάρονς, του Άλεν Άνσεν, του Γκρέγκορι Κόσο και άλλων γλυκών ποιητών και φίλων. Ακολούθησε τον δρόμο τους και άνοιξε και ο ίδιος δρόμος, μέσα από ασκήσεις αναπνοής και ελληνικό ή αμυγό πεντάγραμμο. Ετοιμάζοντας έτσι τον δουλειακτό, ο ύμνος της κοινωνίας, όπως έχει χαρακτηριστεί. Ο Άλεν Γκίνσμπεργκ πέθανε στις 5 Απριλίου το 2005 στη Νέα Υόρκη. Λοιπόν, κυρίες μου, σηκώστε το ποδόγυρό σας. Αρχίζουμε να απαγγέλνουμε, αρχίζουμε να ανοίγουμε την κόλαση. Από το Χάρλεμ γυρνάω, ναι. Είχα μάθει ότι συχνάζει εκεί ο Τζακ Κέρουακ και πήγα να τον βρω. Περιφερόμουν στα γκέτο, αλλά δεν ήταν όλοι καλά παιδάκια και μερικοί μου την έπεσαν. Και πριν προλάβουν να με ξεκυλάσουν, τους ρώτησα ψύχρεμα. Μάγκες, ξέρετε που συχνάζει ο Τζακ Κέρουακ. Ξέρεις τον Τζακ, την γλίτωσε φιλάρα. Εκεί στο μπαρ, στη γωνία, στη μεθυσμένη ακρίδα είναι. Εκεί ήταν ο Τζακ. Γεια σου Τζακ, τι λέει τη νέα. Καλά, να μαθες. Ο Άλεν Γκίνσμπεργκ έβγαλε ένα βιβλίο τον γι'αυτό. Το πρώτο μέρος το έγραψε φτιαγμένος με πενιότ στο διαμέρισμά του στη Νέα Υόρκη, ενώ τον περίμενα καμιά δεκαριά ώρες να φύγουμε, και το δεύτερο πάλι φτιαγμένος με πενιότ σε ένα τρένο για ένα άγνωστο ταξίδι. Α, ώστε έτσι, ε. Για να δούμε. Γράφει ο Άλεν Γκίνσμπεργκ στο γλαυτό.
πήρα τα καλύτερα μυαλά της γενιάς μου, χαλασμένα από την τρέλα, λιμασμένα, ιστερικά, γυμνά, να σέρνονται μέσα από τους νεύρικους δρόμους στην αυγή, γυρεύοντας μια φλογισμένη δόση. Hipsters αγγελοκέφαλοι που καίγονταν για τον αρχαίο επουράνιο δεσμό με το αστρικό δυναμό στη μηχανή της νύχτας. Φτωχοί και κουρελίδες με βαθλωμένα μάτια που φτιαγμένοι ξενυχτούσαν καπνίζοντας στο υπερφυσικό σκοτάδι παγωμένων διαμερισμάτων, αρμενίζοντας πάνω από τις κορφές των πόλεων αφοσιωμένοι στη τζαζ. Που άνοιγαν το μυαλό τους στα ουράνια κάτω από τον ένα αέριο σιδηρόδρομο και βλέπανε αγγέλους μουσουλμάνους τρεκλίζοντας φωτισμένοι σε ταράτσες λαϊκών πολυκατοικιών που πέρασαν από τα πανεπιστήμια με μάτια ανοιχτά και ακτινοβόλα, με ευχαριστήσεις του Άρκανσο και οράματα τραγωδιών με φως του Μπλέικ ανάμεσα στους μανθαρίνους του πολέμου. Που αποβλήθηκαν από τις ακαδημίες γιατί σαν λέει τρελοί και εξέδιδαν άσεμνες οδές στα παράθυρα της νεκροκεφαλής, που τρέμανε στα ξύλιστα δωμάτια με τα εσώρουχα, καίγοντας τα λεφτά τους σε καλάθια αχρήστων και στείνοντας το αυτί στον δρόμο μέσα από το τοίχο, που πιάστηκαν τις ειδικές γενιάδες τους, τριγυρίζοντας διαμένοι με μαριχουάνα από Λαρέτο για Νέα Υόρκη. Που καταπίνανε από πια στους Σερκέδες, ή πίναν έπτυσε ο Παρατάης Άλεϊ, θάνατος, ή τυραννούσαν σαν τα κορμιά τους, κάθε νύχτα, με όνειρα, με ναρκωτικά, με φιάρτες στο ξύπνιο. Βαχίες και οχίες και ατέλειωτα όρια. Βαχίες και οχίες και ατελείωτα όρια. Ασύγκριτα αδιέξοδα φρικαστικού σύννεφου και αστραπή στο μυαλό του πηθούσε στους πόλους του Καναδά και του Πάτερσον, καταβγάζοντας τον ασάλευτο κόσμο του χρόνου. Παιδιόν! Συμπαγίες των θαλάμων! Χαράματα περιβόλων πράσινων δέντρων κινητηρίων! Κρασομεθύσιας ιστέριες! Αυτοκινητάδες της πλάκας και της μαστούρας! Και απέραντες σειρές, προθήκες και βλεφαρισμοί των φώτων της τροχέας! Ηλιακές και σεληνιακές και δελφικές δομήσεις αυριχόμενα! Χειμωνιάτικα δειλινά του Μπρούκλιν, θέλα και εδώ παραλυρήματα και ευγενικό βασιλικό φως του νου. Που στρώθηκαν στο μετρό για την ατέρμονη βόλτα από τον Μπάτερι στο Άγιο Μπρόνς με μπεζαντρίν, όσο των τροχών και των παιδιών ο θόρυβος τους έριξε τρέμοντας, σύγκορμοι με στραβό το στόμα, τσακισμένοι, ξεστραγγισμένοι από κάθε σκέψη στο θλιβερό φως του ζωολογικού κήπου. Που βούλιαξαν όλη νύχτα στο υποβρύχιο φως του Bigford και ξενερίσανε και βγάλα το απόγευμα με ξεκινασμένη μπύρα στην ερημιά του Φουκάτσι, ακούγοντας τον ερχομό της κρίσης στο jukebox του υδρογόνου. Μιλούσαν ακατάπαυστα 70 ώρες από το πάρκο στο σπίτι, στο μπαρ, στο πέλτι, στο μουσείο, στη γέφυρα του Μπρούκλιν. Ένα χαμένο τάγμα πλατωνικών συζητητών που πηδούσαν από τα κατώφλια, από τις εξόδους πυρκαγιάς, από τα παράθυρα, από το Empire State, από τη Σελήνη, ουρδολογώντας, ουρλιάζοντας, ξενοβολώντας, ψιθυρίζοντας και γονότα και μνήμες και πλάκες που σπάσανε και σοκ νοσοκομείων και φυλακών και πολέμων, ολόκληρες διάνοιες
που ξεράστηκαν αναπολώντας με απόλυτη ακρίβεια 7 μέρες και νύχτες. Κρέας για τη συναγωγή πεταμένο στο πεζοδρόμιο και χαθήκανε στο πούπετα Ζεν Τζέρσεϊ αφήνοντας το πέρασμά τους διφορούμενα κάρποστά του Atlantic City Hall υποφέροντας από υδρότες της Ανατολής και στεόλυση της Ταγκέρης και κινεζικές συμμικρανίες σε περίοδο αποτοξινώσεως στο γυμνό και θλιβερό δωμάτιο στο Νιούαρκ. Που γυρώνουν με το πετσάκι τα στο μηχανοστάσιο των τρένων και αναρωτιόταν πού θα πάνε και πήγαν χωρίς να αφήσουν, κανέναν παράπονο. Μονάχανε τσιγάρα στα παγόνια. Παγόνια που κροτάλησαν, τραβώντας μέσα στο χιόνι για τις ερημικές φάρτες την παππουδική νύχτα. Υπηρετούσανε πλωτίνο. Κόε! Άγιο Ιωάννη του Σταυρού, τηλεπάθεια και βόκα μπάλα, γιατί ο κόσμος σε δονεί το ενστικτοδός. Κάτω από τα πόδια τους. Στο κάτω. Που ήταν φανταστική Ινδιάνη Άγγελ. Σκέφτηκαν πως απλώς ήσαν τρελοί όταν η Παλτιμόρη άστραψε σε υπερφυσική έκσταση. Που σάλτεραν σε λιμουζίνες με τον Κινέζο της Οκλαχώμα. Όταν τους κέντρισε η χειμωνιάτικη του φαναριού του δρόμου με σονύχτια επαχιώτικη βροχή. Να τσάρα πεινασμένη κέρδη στο Χιούστον. Σαν θα σιατσάς, σεξ ή πράγμα. Και πήρα στο κατόπι το αντίθετο σταθμόνο. Να συζητήσουν για την Αμερική, για την αιωνιότητα. Ανέφτητη προσπάθεια και έτσι πάρκαρα για την Αφρική. Που εξαφανίστηκαν στα επέθεια του Μεξικού. Αφήνοντας πίσω τους τίποτε άλλο πέρα από τη σκιά των Blue Jeans. Και τη λάβα και τη στάχτη της ποίησης σκορπισμένη στο τζάκι του Σικάγο. Που ξαναφάνηκαν στη δυτική ακτή ερευνώντας το FBI με γενιάδες και σόρτς με μεγάλα πασιφιστικά μάτια σεξι και λοκαμένη μοιράζοντας ακατανόητα fake βολάν. Που έκαναν τρύπες από τσιγάρο στα μπράτσα τους, διαμαρτυρόμενοι για την ναρκωτική καταχνιά του ταμπάκου του καπιταλισμού. Για την ναρκωτική καταχνιά του ταμπάκου του καπιταλισμού. Που μοιράσανε υπερκομμουνιστικά φυλάδια στη Union Square, κλαίγοντας και βγάζοντας τα ρούχα τους. Ενώ οι σιρήνες του Λος Άλαμος τους κυνηγούσαν, στριγκλίζοντας. Την Wall Street κατεβαίνοντας, στριγκλίζοντας. Και ενώ το φέρι για το Στάνε, στρίγκλιζε επίσης. Που έσπασαν κλαίγοντας σε λευκά γυμναστήρια γυμνή και τρέμοντας μπροστά στις μηχανές όλων σχεδόν. Που δάγκωσαν detective στο σβέρκο και τσίριζαν καταγοητευμένοι σε αστυνομικά 100 μιας και κανένα έγκλημα δεν είχαν διαπράξει. Παρά μονάχα τη δικιά τους άγρια παιδεραστία και μέθη. Που έπεσαν στα γόνατα στον υπόγειο και σύρθηκαν έξω από την οροφία ανεμίζοντας χειρόγραφα και γεννητικά όργανα. Που αφέθηκαν να γαμηθούν από άγιους μονοσυκλεγιστές και αλάλαζαν από χαρά. Πήγαινε με αυτά τα ανθρώπινα σεραφή, τους ναύτες, τα αδειά του Ατλαντικού και αγάπης της Καραϊβικής, που ξεφάντωναν βρωμή και βράδυ στο γρασίδι των δημόσιων πάρκων και κημητηρίων, σκορπίζοντας μακροθεριά το σπέρμα τους, σ' όποιον και αν ήθελε. Βρίσκαν αδιάκοπο λόξυκα, θέλοντας να χαμηθήσουν, και τελείωσαν με ένα λιγμό, ήσαν σε ένα χώρισμα, σε ένα χαμά. Όταν ως ψαθός και γυμνός άγγελος ήρθε να τους καρφώσει με ένα ξύπος. Χάσανε τα γόρια τους,
τις τρεις γριές τρίκλες της μοίρας. Τη μονόφαλμη, τη τρίκλα του ετεροφιλόφιλου δολαρίου. Τη μονόφθαλμη, τη τρίκλα που κλείνει το μάτι έξω από τη μήτρα. Και τη μονόφθαλμη, τη τρίκλα που δεν κάνει τίποτε άλλο από το να κάθεται στο δυσινό της και να ψαλιδίζει τις χρυσές κλωστές της διανόησης με τον αργαλιό του τεχνίτη. Μου ζευγαρώθηκαν οι εξαιρετικοί και ακόρεστοι. Μένα μου κάνει πείρα, μια αγαπούλα, ένα πακέτο τσιγάρα. Και πέσαν κάτω από το κρεβάτι και συνεχίσανε στο πάτωμα και έξω στο διάδρομο και τελείωσαν με ένα μουνί στην απόλυτη του μορφή και σπέρμα που ξέφυγε από το τελευταίο παίξιμο της συνείδησης. Που γλύκαναν την ήδη εκατομμυρίων κοριτσιών τρέμοντας τον δειλινό και είχαν μάτια κόκκινα το πρωί. Πρόθυμοι όμως να γλυκάνουν την ύπη της Ανατολής, αστράφτοντας οπίστρια στους ειδοβολώνες και γυμνή στη γυμνή. Που σάρωσαν τα κολοράτο πορνοκοπότες με μυριάδες κλεμμένα από το κύριο της μύρτας. Μυρικάσαντε, κρυφός σύρος αυτών των θυμάτων, σολαράς και άδωνη στο Ντένβερ. Χαρά στα μέτρητα γαμίσια του, με κορίτσια, σε ξεχορταριασμένα οικόπεδα και απλές, σε ξεχαρπαλωμένες πολυθρόνες κινηματογράφων, σε βουνοκορφές, σε σπήλαια, με χτυκιάρες και αρσόνες, τα ανασηκωμένα μεσοπούστανα των κράσπεδων των εθνικών οδών. Κυρίως δε, σε μυστικούς ολυψισμούς σουρητηρίων βενζινάδικων και σε σοκάκια επίσης, που έζωσαν εικόνες απέραντες ζωμερές ταινίες. Μετακινήθηκα σε όνειρα, ξύπνησα να προσδόκω τα μαχάτα, σύνδηκαν έξω με υπόγειο πονοκέφαλο, από τα σνάχμα και το κέι, για τους τρόμους των σιδήρων ονείρων της τρίτης νεοφόρου, για το έβησα παραπατώντας, για το γραφείο ανεργίας. Περπατήσανε όλη νύχτα, με τα παπούτσια τους γεμάτα αίμα, στις χιονισμένες αποβάθρες, περιμένοντας μία πόρτα του East River να ανοίξει σε ένα δωμάτιο γεμάτο όπιο και αχνούς. Που δημιούργησαν μεγάλα αυτοκτονικά δράματα στις απόκριμνες πολυκατοικιούμενες όχθες του Χάνσον κάτω από τον γαλάζιο αδιαεροπορικό προβολέα της Ελλήνης και τα κεφάλια τους θα στεφανωθούν με δάφνη εις αιώνια μύθη. Που φάγανε το αρνάκι ραγού της φαντασίας. Διχωνέψανε τον κάβουρα στον λασπόδι πυθμένα των ποταμών του Μπάουερι. Διάψανε για το ρομάτσο των δρόμων με το κάρο τους γεμάτο κρεμμύδια και άσχημη μουσική. Που κάθισαν σε παράγκες, ανασένοντας το σκοτάδι κάτω από τη γέφυρα και σηκώθηκαν για να στήσουν κλαβεσέν στις σοφίτες τους. Που βήκανε στον έκτο όροφο του Χάρλεμ στεφανωμένοι με φλόγα κάτω από το φυματικό ουρανό πλαισιωμένοι με πορτοκαλιά σαράβαλα θεολογίας. Που ορνηθοσκαλίζανε όλη νύχτα ροκεντρολάροντας σαν υπέβλητες εποδές που στο κίτρινο πρωινό ήσαν στροφές ασυναρτησιών. Που μαγείρεψαν σάπια ζώα, πλεμόνια, καρδιές, πόδια, ουρές, μπόρς και τορτίγες κάνοντας όνειρα για το αγνό βασίλειο των φυτών. Που χωθήκανε κάτω από φορτηγά ψυχή ακρεάτων ψάχνοντας για ένα αυγό. Που πέτρεψαν τα ρολόγια της οπτιτεράτσα για να ρίξουν την ψήφο τους υπέρ της αιωνιότητας έξω από τον χρόνο και ξυπνητήρια πέφταν κάθε μέρα στα κεφάλια τους καθ' όλη την επόμενη δεκαετία. Την ψήφο τους υπέρ της αιωνιότητας έξω από τον χρόνο. Που κόψανε τις φλέβες τους τρεις φορές συνέχεια ανεπιτυχώς
Το πήρανε απόφαση και αναγκάστηκαν να ανοίξουν μαγαζιά με αντίκες, όπου νιώθαν πως γερνούν και κλαίγανε. Που κάηκαν ζωντανοί με τα θώα φανελένια τους κουστούμια στη λεωφόρο Μάντισον, ανάμεσα σε κρίξεις βολυμένους τείχου και φουλαρισμένους σαμπατά των σιδηρών συνταγμάτων της μόδας και νητρογλυκερινικών κραυγών των εράιδων της διαφήμισης και μουσταρδικού αερίου των απέσιων διανοουμένων και εκδοτών, ή πατήθηκαν από τα μεθυσμένα ταξί της απολύτου πραγματικότητος. Που πήδηξαν από τη γέφυρα του Brooklyn. Αυτό πράγματι συνέβη. Αυτό πράγματι συνέβη. Και ύστερα χάθηκαν άγνωστοι και ξεχασμένοι στη φασματική ζάλη των εκρηκτικών παρόδων της Chinatown. Και ούτε τους κέρασαν μια πύρα. Που τραγουδούσαν από τα ανοιχτά παράθυρά τους απελπισμένοι. Έπεσαν από το παράθυρο του μετρό στον βρώμικο Πασάι. Ρίχτηκαν σε νέγρους, κλαίγανε στους δρόμους. Χόρεψαν τις υπόλοιποι πάνω σε κρασοπόδιλα σπασμένα. Πίτα στο μεθύσι. Δίσκους γραμμοφόνου νοσταλγικής γερμανικής τζαζ του 30. Τελείωσαν το ουίσκι και ξέρασαν με ρόχθο στη ματωμένη τουαλέτα. Με φωκητά στα αυτιά τους και συρριγμούς κολοσιαίων σιρήνων. Που του βάλισαν στις λεωφόρους του παρελθόντος ταξιδεύοντας ο ένας στο άλλο το Γολγοθά. Του αυνανισμού, της αγρύπνιας και της μοναξιάς της φυλακής. Ή την ενσάρκωση της τσάς του Birmingham. Που διασχίσανε τη χώρα από το ένα άκρο στο άλλο σε 72 ώρες. Για να δουν αν εγώ είχα ένα όραμα, ή εσύ είχες ένα όραμα, ή αυτός είχε ένα όραμα, για να βρουν την αιωνιότητα. Που ταξίδεψαν στο Denver, που πέθαναν στο Denver, και ξαναγύρισαν στο Denver και περίμεναν τη σμάρτη, που αγνάτευαν στο Denver και στοχάζονταν και μονάζανε στο Denver και τελικά φύγανε, για να ανακαλύψουν τον χρόνο, και το Denver είναι έρημο τώρα πια από τους ήρωές του. Που έπεσαν στα γόνατα σε απελπισμένες εκκλησίες και προσευχήθηκαν ο ένας για του άλλου τη σωτηρία και τη φώτιση και τις καρδιές, ώσπου η ψυχή φώτισε τα μαλλιά της μια στιγμή. Πού σπάσαν τα κεφάλια στις φυλακές, καρτερώντας απίθανους εγκληματίες με χρυσά κεφάλια και τη γοητεία της πραγματικότητας στην καρδιά. Τραγουδούσαν γλυκά blues στο Αλκατράζ. Που αποσύρθηκαν στο Μέξικο για να καλλιεργήσουν μια συνήθεια, ή στα βραχώδη όρη στο φιλόστοργο Βούλα, ή στην Ταγκέρι στα Γόρια, ή στο Νότιο Ειρηνικό στη Μαύρη Λοκομοτίβα, ή στο Χάρβαρτ, στον Άρκισο, στο Γούτλο, στη Γυρλάντα από Μαργαρίτες ή στον Τάφο. Που αξίωσαν δίκαιος πνευματικής υγείας, κατηγορώντας τον Αντιόπονο για πρωτισμό και απόκρεπε τη δική της λέλα και ένα αντίγωνο δικαστήριο. Και που τους δόθηκε αντί για αυτό το συμπαγές κενό της ινσουλίνης, του μετρασό, του ηλεκτροσό, της υδροθεραπείας, ψυχοθεραπείας, εργασιοθεραπείας, πινκ-πονκ και αμνησία. Πάνω από ό,τι γύρισαν μονάχα ένα συμβιωτικό τραπέζι του πινκ-πονκ. Κακόβουστη διαμαρτυρία. Και ξεκουράστηκαν για λίγο στην καρατονία. Και γύρισαν μετά από χρόνια στα αλήθεια φαλακρή, αλλά με ένα ματωμένο κεφάλι και τα δάκρυα και τα δάχτυλα στην ολοφάνερη καταθήκη της τρέλας των θαλάμων, των τρελοπόλεων, των ανατολικών πολιτιών, στα δυσόδη δωμάτια του Πίλγκριν και του Ρόκλαντ και του Γκρέιμστον, λογομαχώντας με τους αντίλαλους της ψυχής, χορεύοντας ροκ στις μεσονύχτιες παντέρημες εκτάσεις της αγάπης. Ένα όνειρο ζωής, ένας πραχνάς, σώματα που γίναν πέτρα, βαριά, σαν το φεγγάρι.
πρωί. Και το τελευταίο τηλέφωνο που βρώτηξε στον τοίχο αντιαπαντήσεως. Και το τελευταίο εμπλωμένο δωμάτιο που άπιασε μέχρι το τελευταίο κομμάτι πνευματικής επίπλωσης. Και ένα χάρτινο, κίτρινο τριαντάφυλλο καρφωμένο στην κρεμάστρα στην τουλάπα. Φανταστικό κι αυτό ακόμη. Τίποτε. Πέρα από ένα ελπιδοφόρο κομματάκι παρεστήσεως. Ο Καρλ, ο Καρλ, όσο δεν έχεις σιγουριά, δεν έχω σιγουριά. Και τώρα είσαι στα αλήθεια μέσα στην απόλυτη κουλιοδέσα του χρόνου. Και που γι' αυτό έτρεχανε δαιμονισμένοι στους παγωμένους δρόμους από μια ξαφνική αστραπή της αλχημίας, της χρήσης, της γεωμετρικής έλλειψης, του καταλόγου, του μέτρου και του παλμικού επιπέδου. Που ομοιρεύονταν και επικυρούσαν ένσαρτα χάσματα στον χώρο και τον χρόνο. Μέσα από αντιπαραβαλλόμενες παραστάσεις και καγίδευαν τον αρχάγγελο της ψυχής ανάμεσα σε δύο οπτικές εικόνες. Και δένανε τα στοιχειώδη ρήματα και βάζανε μαζί το ουσιαστικό, και την παύλα της συνείδησης, πηδώντας με την αίσθηση του Pater Omnipotens Aeterna Deus, για να αναγεννήσει τη σύνταξη και το μέτρο του φτωχού, ανθρώπινου, πεζού λόγου και να σταθεί μπροστά σας, αμήλυτος και νοήμων και τρέμοντας την ψυχή, για να ομονοήσει με τον ρυθμό της σκέψης μέσα στο γυμνό και απέραντο κεφάλι. Ο τρελός, το ρεμάλι, κι άγγελος μπιτς το χρόνο, άγνωστος. Κι όμως καταγράφοντας εδώ αυτά που θα απομείνουν για να εποθούν σε καιρούς μετά το θάνατο, για αυτούς που υψώθηκαν με τενσαρκωμένη στα φασματικά ρούχα της τζαζ, στη χρυσοκέρα της σκιά της μπάντας και τραγούδησαν το βάσανο για αγάπη του γυμνού αμερικάνικου μυαλού με μια ηλίλα μάσα βαχθανή, σαξοφωνική κραυγή πανατρίχιασε της πόλης μέχρι το τελευταίο ραδιόφωνο. Με την απόλυτη καρδιά του πείματος της ζωής σφαγμένη και πεταμένη έξω από τα κορμιά τους, καλή για φάγωμα για χίλια χρόνια. Μερικά πράγματα για το πείμα. Μολό, θεός Μουαβιτών, ανατολικά της νεκράς θάλασσας. Ιδιαίτερα θεός φαγής παιδιών των Χαναναίων. Μεταφορικά στο πείμα κατά τον Άλαν Άνσελ, θεός της φαγής.
κρανία τους και καταβρόχθησε τα μαλλιά και τη φαντασία τους. Αγόρια που κλαίνε με αναφιλητά στους στρατούς, γέροι κλαψουρίζουν στα πάρκα. Μολό! Μολό! Εφιάλτης του Μολόχ, Μολόχο χωρίς αγάπη καμία, Μολόχ του μυαλού, Μολό ο στιγνός κριτής των ανθρώπων. Μολόχ, η ακατανόητη φυλακή. Μολόχ, το νεκροκέφαλο άψυχο κάτεργο και κογκρέσο των θλίψεων. Μολόχ, των κτηρίων της κρίσεως. Ο θεόρατος λίθος του πολέμου. Μολόχ, οι αποσβολωμένες κυβερνήσεις. Μολόχ με το ατόφιο μυαλό μηχανής. Μολόχ με το αίμα που τρέχει λεφτά. Μολόχ με τα δάχτυλα 10 στρατιών. Μολόχ με το στήθος δυναμό κανιβάλων. Μολόχ με τα αυτή που καπνίζει σαν τάφος. Μωρό, με τα μάτια χιλιάδο παραπτυρό τυπλό. Μωρό, των ουραξιστών στη σειρά που κρούζουν σαν απέρα τους δρόμους, σαν διαχωπάτες. Μωρό, εγώ σα σειρά που κρούζουν στο πούσι και ονειρεύονται. Μωρό, καμινάδο και ατέμα που στρέφουν στις πόλεις. Μολόχ σε αγάπη απέραντη πετρελαίου και φέτρας. Μολόχ με ψυχή τραπεζών και ηλεκτρικής ενέργειας. Μολόχ που η φτώχεια σου είναι το φάσμα της μεγαλοφυΐας. Μολόχ που η μοίρα σου είναι ένα σύννεφο φύλου υδροχόνου. Μολόχ που το όνομά σου είναι νους. Μολόχ που μέσα σου νιώθω μονάχος. Μολόχ που μέσα σου ονειρεύομαι αγγέλους. Τρελός το Μολόχ, πούστη στο Μολόχ. Χωρίς αγάπη, χωρίς φίλο στο Μολόχ. Μολόχ που μπήκε στην ψυχή μου νωρίς. Μολόχ που μέσα σου είμαι χωρίς σώμα σύνδεση. Μολόχ που με τρόμαξες πάνω στη φυσική μου έκσταση. Μολόχ που σε καταλείπω, ξυπνώ στο Μολόχ. Φως κατεβαίνει από τον ουρανό. Μολόχ, Μολόχ, ρομπόθια μερίσματα, αόρατα προάστια, σκελετώδη θησαυροφυλάκια, τυφλές πρωτεύουσες, δαιμονικές βιομηχανίες, φασματικά έθνη, αίτητα τρελοκομεία, γρανιτώδεις ψωλές, τερατώδεις μπόμπες. Σπάσα τις λάγνες του σηκώνοντας το Μολόχ στον ουρανό. Πεζοδρόμια, δέντρα, ραδιόφωνα, Αντώνη. Την πόλη σηκώνα στον ουρανό που υπάρχει παντού τριγύρω μας. Οράματα, ιονείς, παρεστήσεις, θαύματα, εκστάσεις. Τα πήρε το Αμερικάνικο ποτάμι. Όνειρα, λατρείες, φωτοχυσίες, θρησκείες. Ολόκληρη η μάγουνα φορτωμένη ευαίσθητη κοπριά. Μυστερίες και σταυρώσεις, κάρμα με το ρέμα. Εμπορίες αεροπάνιας απελπισίες. 10 χρόνια ζώνης, κραυγές και αυτοκτονίες. Καλά, αγάπες νέες, πάντα μη γενιά. Κάντο τα βράδια του χρόνου. Αληθινό αγριγέλιο στο ποτάμι.
μου εξηγεί ο Κέρουακ. Για το βιβλίο μου είπε ο Καρλ Σόλομον, στον οποίον έχει αφιερωθεί και το βιβλίο, ήταν φίλος του Άλεν Γκίνσμπεργκ, που πέρασε μέσα από την κόλαση της πλευράς των Beatrix. Κατέληξε να μπαινοβγαίνει στο δημόσιο ψυχιατρίο του Ρόκλαντ. Πέθανε πάρτοχος και μόνος σε ένα υπόγειο στη Νέα Υόρκη. Καρλ Σόλομον, είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ, όπου πιο τρελός είσαι από μένα. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ, όπου πρέπει να νιώθεις πολύ παράξενα. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ, όπου μιμήσε τη σκιά της μάνας μου. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ, όπου σκότωσε στις 12 γραμματίσεις. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ, όπου γελάς με τούτο το αόρατο χιούμορ. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ, όπου είμαστε μεγάλοι συγγραφείς στην ίδια φοβερή γραφομηχανή. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ, όπου η κατάστασή σου είναι σοβαρή και τη λένε στο ραδιόφωνο. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ, όπου οι κρανιακές λειτουργίες δεν αναγνωρίζουν πια τα σκουλίκια των αισθήσεων. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ, όπου λογοπαικτείς πάνω στα σώματα των νοσοκόμων σου τις τρίχες του Μπρόντ. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ, όπου πίνεις το τσάι σου από τα στήθια των γεροντοκόρων της Γιούτικα. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ, όπου ουρλιάζεις μέσα στο σορλομανδία πως χάνεις το πραγματικό πινκ-πονκ της αυγής σου. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ, όπου βροντάς το κατατονικό πιάνο πως η ψυχή είναι αθώα και αθάνατη, ποτέ δεν πεθαίνει πάναυσα σε ένα στρατοκρατούμενο τρελάδικο. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ, όπου 50 ακόμη σοκ και η ψυχή σου δεν θα ξαναγυρίσει στο σώμα της. Από το προσκύνημά της σε ένα σταυρό στο κενό. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλα, όπου κατηγορείς τους γιατρούς σου για φρενοβλάβια και καταστρώνεις την εβραϊκή σοσιαλιστική επανάσταση ενάντια στο φασιστικό εθνικό Γολγοθά. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλα, όπου θα σκίσεις τα δύο τον ουρανό της Λαουκάιλαν και θα αναστήσεις τον ζωντανό σου ανθρώπινο ίσου από τον υπεράνθρωπο τάφο. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ, όπου θα σκείς... Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ, όπου σπιχταγκαλιάζουμε και φιλούμε κάτω από τα σεντόνια στις Ηνωμένες Πολιτείες, στις Ηνωμένες Πολιτείες, που βήχουν όλη η νύχτα και δεν θα μας αφήσουν να κοιμηθούμε. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ, όπου ξυπνάμε από το κόμμα, ηλεκτρισμένοι από τα αεροπλάνα των ψυχών μας, που σουρίζουν πάνω από τη στέγη. Ήρθαν να ρίξουν τις αγγελικές τους μπόμπες. Το νοσοκομείο καταβγάζεται στο φως. Φανταστικοί τείχοι γκρεμίζονται. Ω, κοκαλιάρες λεγιώνες, ορμάτε έξω, αστερόες ακαταπληξία.
στο Ρόκλαντ. Στα όνειρά μου περπατάς, στάζοντας από θαλάσσιο ταξίδι, πέρα για πέρα στην εθνική οδό που ζώνει την Αμερική με δάκρυα, ως την πόρτα του σπιτιού μου στη δυτική νύχτα. Είμαι μαζί σου στο Ρόκλαντ! Σαν Φραντσίσκο 1955-56.